Καλημέρα καλά μου παιδιά. Χαίρομαι που είμαστε σήμερα όλοι μαζί. Γιατί σήμερα θα κάνουμε ένα ξεχωριστό μάθημα. Ένα μάθημα ζωής. Χωρίς βιβλία, πράξεις και γραμματική. Σήμερα λοιπόν θα μιλήσουμε για μια πολύτιμη ικανότητα του ανθρώπου. Θα μιλήσουμε για την ενσυναίσθηση. Δηλαδή την ικανότητα να μπαίνουμε στη θέση του άλλου. Να σκεφτόμαστε τι νιώθει ο άλλος. Ο φίλος μου, ο γονιός μου, ο αδερφός μου, ο άνθρωπος που έχω απέναντί μου. Πώς μπορώ να τον βοηθήσω και να τον κάνω να νιώσει καλύτερα? Πολύ ενδιαφέρον θέμα, κυρία. Πραγματικά ενδιαφέρον, Αθηνά. Και ξέρετε γιατί? Γιατί είναι πολύ σπουδαίο να σκεφτείτε όταν εσείς οι ίδιοι βρεθήκατε σε μια δύσκολη στιγμή που θέλατε κάποιος να σας νιώσει και να σας βοηθήσει. Αν κάποιος σας στάθηκε στη δυσκολία, ήταν αυτός που είχε ενσυναίσθηση, που ήθελε να μπει στη θέση σας και να σας κάνει με τον τρόπο του να νιώσετε καλύτερα. Για παράδειγμα, είστε στο σχολείο και έχετε ξεχάσει να πάρετε φαγητό μαζί σας. Τι θα θέλατε να κάνει κάποιος για σας τότε? Έλα, πες μας Αθηνά. Επειδή θα πεινούσα και θα ζήλευα τα παιδιά που τρώνε, θα ήθελα κάποιος να μου πρόσφερε λίγο φαγητό. Δεν θα ήθελα να μείνω μόνη μου σε μια άκρη να ζηλεύω τους υπόλοιπους που τρώνε. Καλό θα είναι όλοι να μάθουμε να μπαίνουμε στη θέση του άλλου σαν να είμαστε εμείς. Πόσο ωραία μας τα είπες Αθηνά. Αυτό λοιπόν είναι το σημερινό μας μήνυμα. Μπαίνω στη θέση του άλλου. Γίνομαι εγώ ο άλλος και βλέπω μέσα από τα μάτια του. Για να συνεχίσουμε λοιπόν με παραδείγματα. Έστω τώρα ότι είσαι ένας καινούριος μαθητής στο σχολείο και την ώρα του διαλύματος είσαι μόνος. Κανένας δεν σε πλησιάζει. Τι θα θέλατε να γίνει για να μην νιώθετε αυτή τη μοναξιά? Εγώ, κυρία, θα ήθελα κάποιος συμμαθητής μου να με πλησιάσει, να μου μιλήσει και να ενδιαφερθεί για μένα. Αχ, τι καλά που μας τα λες Αθηνά μου. Φαίνεται να είσαι ένα άτομο με έντονη την ικανότητα της ενσυναίσθησης. Μπράβο σου! Αλήθεια, πώς το έχεις καταφέρει αυτό? 2 γεγονότα στη ζωή μου με έμαθαν να νοιάζομαι για τους άλλους γύρω μου και να μην τους κάνω αυτό που δεν θέλω να μου κάνουν. Αλήθεια, και ποια είναι αυτά? Το πρώτο και βασικότερο, κυρία, ήταν όταν παλαιότερα είχα χτυπήσει το πόδι μου και αναγκάστηκα για 1 μήνα να κινούμαι με αναπηρικό αμαξίδιο. Τότε συνάντησα πολλές δυσκολίες, όμως η μεγαλύτερη δυσκολία ήταν ότι σχεδόν πάντα οι ράμπες που είναι στα πεζοδρόμια ήταν κλειστές από ασυνείδητους οδηγούς που είχαν παρκάρει τα αυτοκίνητά τους στα σημεία αυτά. Τότε εγώ ήμουν αναγκασμένη να προχωράω με το αμαξίδιό μου στην άκρη του δρόμου και όχι στο πεζοδρόμιο. Πολύ επικίνδυνο. Και τι σκέφτηκες τότε, παιδί μου? Μα τι να σκεφτώ, κυρία Ζωή? Ότι αν ο καθένας από εμάς σκεφτόταν από πριν αν με την πράξη του δημιουργεί πρόβλημα σε κάποιο συνάνθρωπο, ο κόσμος μας θα ήταν πιο όμορφος. Πόσο σωστά τα λες, Αθηνά μου. Για μίλησέ μας και για το δεύτερο περιστατικό. Πριν μερικές μέρες ήμουν στο λεωφορείο και καθόμουν στη θέση μου, όταν ήρθε και στάθηκε δίπλα μου ένας ηλικιωμένος κύριος. Μόλις τον αντιλήφθηκα, σηκώθηκα όρθια και του παραχώρησα τη θέση μου.
Τότε ο κύριος ήρθε, έκατσε και με ένα πλατή χαμόγελο μου είπε «Να σε καλά, παιδί μου, την ευχή μου να έχεις». Ένιωσα μεγάλη περηφάνεια για τον εαυτό μου. Εξαιρετικά. Από εδώ και στο εξής λοιπόν, παιδιά μου, να προσπαθείτε να μπαίνετε στη θέση του άλλου και να κατανοείτε τα συναισθήματά του. Έτσι θα είστε πιο χαρούμενοι και θα δημιουργείτε όμορφες κοινωνικές σχέσεις. Αυτό ήταν το σημερινό μάθημα για την ενσυναίσθηση. Εύχομαι στο εξής να γεμίσει η τάξη μας όμορφες δικές σας εμπειρίες που να δείχνουν ότι νοιαστήκατε κι εσείς για κάποιον. Όπως είχε πει και ο μικρός πρίγκιπας, οι άνθρωποι δεν χρειάζονται πάντα συμβουλές. Μερικές φορές το μόνο που χρειάζονται είναι ένα χέρι για να κρατηθούν, ένα αυτί να τους ακούσει και μια καρδιά που να μπορεί να καταλάβει. Αυτά τα σπουδαία για σήμερα. Τώρα ώρα για διάλειμμα.